άλλαξαν γρήγορα. Πίτας και Ουάρντα. Ο Πίτας τώρα κατευθείαν προς την εστία. Στη σωστή θέση ο Πέλετς δεν προβληματίστηκε καθόλου. Νταλτσιό έχει χώρο ο Σεπάκ. Εκεί θα πάει μπάλα απέναντι. Κινούνται τέσσερις παίκτες του Αποέλ. Έκοψε ο Σεπάκ. Έτοιμος για το σουτ. Θα το κάνει πρώτο και για το Αποέλ. Στο 12ο λεπτό. Εδώ ελευθερώθηκε. Έκανε το σουτ αλλά ήταν άστοχο. Κολ και Ουάρντα. Ο Κολ εκτελεί. Ο Πέλετς αποκρούει. Σταθερά παίρνει την μπάλα. Δείτε εδώ ξανά την εκτέλεση από τον Κολ και τη σωστή αντίδραση. Μαρκίνιος λοιπόν εκτελεί και πάλι το κόρνερ. Από κοντά 1-0. Ο Κβιλιτάια ανοίγει το σκορ στο 21ο λεπτό. Το Αποέλ βρίσκει και πάλι λύση από στατική φάση. Έτσι σκοράρει στα τελευταία παιχνίδια. Ο Κβιλιτάια βρέθηκε στη σωστή θέση. Ήταν πάρα πολύ καλή και η εκτέλεση του κόρνερ από τον Μαρκίνιος. Νέα δεδομένα στον ντέρμπι στο Αλφα Μέγα. Δείτε εδώ ξανά τον Μαρκίνιος στο ύψος της μικρής περιοχής. Έσκασε η μπάλα, ήταν αδύνατον να αντιδράσει ο τερματοφύλακας Γιωβάνοβιτς. Και έτσι το Αποέλ φτάνει σε αυτό το πολύ σημαντικό γκολ. Τη στιγμή που τα πράγματα έδειχναν να δυσκολεύουν μετά την πρώτη αναγκαστική τόσο νωρίς αλλαγή. Ο Κβιλιτάια ανεβαίνει ψηλά και με την κεφαλιά του δίνει το προβάδισμα στους γαλαζοκίτρινους. Πάω αμέσως στον Ανδρέα Οδυσσέος. Έλα Ανδρέα. Χαμπός. Μποστά για τον Τικινή. Το γύρισμα από τον Τικινή. Ο Πίτας 1-1 ο Απόλλων. Στο 30 λεπτό απαντά με τον πρώτο του σκόρερ που φτάνει τα 16 γκολ στο πρωτάθλημα. Στη πρώτη μεγάλη του ευκαιρία μετά τον γκολ του Κβιλιτάια. 1-1. Εδώ η φάση από το ξεκίνημα. Με την πάσα του την κοινή προς τον Πίτσα. Εξαιρετική η ασίστ από τον Γάλλο. Άψογο το τελείωμα. Δεν αφήνει περιθώρια στον Πέλετς που βλέπει την μπάλα να πηγαίνει στη δεξιά του γωνία και τον Πίτσα να ισοφαρίζει για λογαριασμό του Απόλλωνα. 9 λεπτά μετά τον κόλ του Αποέλ. Και εδώ νωρίτερα στο ξεκίνημα της φάσης το VAR μας δίνει το πλάνο. Φάουλ για το Αποέλ με τον Μαρκίνιος. Μεταφέρει την μπάλα στην περιοχή του Απόλλωνα. Ο Κβιλιτάια κατεβάζει. Σούτα τον Σεπάκ πάνω από την εστία. Και να στέλνει την μπάλα πάνω από την εστία του Αλεξάνδρου Ιωβάνοβιτς. Τελεί λοιπόν το κόρνερ ο Ουάρντα. Ο Εκπολό είναι πολύ άστοχος. Δεν απειλείται καθόλου ο Πέλετς. Μαυρίας επιχειρεί την σέντρα στην καρδιά της άμυνας του Αποέλ. Ο Σεπάκ με κεφαλιά προς τα πίσω. Η μπάλα κατέληξε στον Ουάρντα. Σουτ στην κίνηση. Κατάφερε να κρατήσει ο ακραίος αμυντικός του Αποέλ. Επιτίθεται αποφεύγοντας τον Ουάρντα. Προσπαθεί να κάνει το ίδιο και με τον Φιδιώτη. Γυρίζει πίσω την μπάλα. Ο Σαρφό το σουτ πάνω στον Γιωβάνοβιτς με δεύτερη προσπάθεια. Πήγε η μπάλα πάνω στον Γιωβάνοβιτς και έτσι κατάφερε με δεύτερη προσπάθεια να την ελέγξει. Βγαίνει με προϋποθέσεις του Αποέλ. Ο Φεράρι δίνει στήριγμα. Ο Βραζιλιάνος κλείνει. Και πάει προς τη μεγάλη περιοχή. Για να κάνει ο ίδιος το σουτ και να στείλει την μπάλα στο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για το Αποέλ στο τρίτο λεπτό του χρόνου καθυστέρηση στο πρώτο ημίχρονο. Ο Σαΐν έκανε το σουτ, η μπάλα θα περάσει έξω. Εφρέμ και Μάριο Ηλία έχουν φωνάξει από τον πάγκο του Αποέλ. Ενώ φεύγει στην αντεπίθεση ο Ουάρντα και πάει απέναντι από τον Μπέλετς. Έχει μεγάλη ευκαιρία ο Απόλλων, θα δώσει στον Πίτα. Ο Απόλλων γυρίζει το παιχνίδι 2-1. Με ποιον άλλον, τον Γιάννη Πίτα, σε αυτή την υποδειγματική αντεπίθεση στο 70ο λεπτό. Προηγείται με 2-1. Εδώ θα δούμε τον Ουάρντα. Είναι μια φάση που θα ελεγχθεί ασφαλώς από το VAR. Κάμερα δεν είναι στην ευθεία για να έχουμε ολοκληρωμένη άποψη. Θα δώσει στη συνέχεια στον Πίτα, ο οποίος από κοντά δεν αφήνει κανένα περιθώριο στον αντίπαλο τερματοφύλακα. Σημειώνει το δεύτερο του γκολ. Και ο Απόλλων είναι πια μπροστά με το τέρμα στο 70ο λεπτό του Γιάννη Πίτα. Παίκτες του Αποέλ συζητούν στο μεταξύ με τον διαιτητή προφανώς για να ελεγχθεί στο ξεκίνημα της η φάση. Ο γκολ έχει κατακυρωθεί, ο Απόλλων είναι μπροστά με 2-1. Πανηγυρίζουν για δεύτερη φορά οι οπαδοί του Απόλλωνα. Το γραφικό από το VAR. Σέντρα τον Φεράρι, κεφαλιά προς τα πίσω από τον Ηλία. Ανεβαίνει ο Κβιλιτάια πάνω στον Γιωβάνοβιτς. Την ένδειξη με τον έλεγχο, με το ποσοστό έλεγχου της μπάλας. Σέντρα στην περιοχή, πέρασε η μπάλα. 3-1 ο Ουάρντα.
στο 80 λεπτό. Δύο γκολ μπροστά ο Απόλλων και δύο μεγάλοι πρωταγωνιστές. Ο Ουάρτα με μία ασίστ και ένα γκολ και ο Πίτας με τα δύο που είχε σημειώσει. Δείτε εδώ ξανά τον Ουάρτα να φεύγει στην πλάτη και πριν η μπάλα πάει στο έδαφος από την παλιά του Τικινή, και αυτός πρέπει να μπει στους μεγάλους πρωταγωνιστές της βραδιάς, γιατί είναι η δεύτερη ασίστ που δίνει. Είχε δώσει και την ασίστ το πρώτο γκολ με τον Πίτσα. Ουάρτα λοιπόν σημειώνει το 3-1. Δεν θα περάσει από τον Μπέιμπερνς, θα κερδίσει την κόντρα ο Σαρφό, το απόλυμε καλές προϋποθέσεις. Πάσα για τον Ηλία, ευκαιρία μεγάλη, τον σταμάτησε ο Εκπολό. Τον Κρέσπο και να δίνει προς το μέρος του Σαχάρ. Με αντίπαλο τον Σατσιά πέρασε, η μπάλα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων, αλλά πρώτα χτύπησε στον Μπέλετς. Μεσοντάλτσιο η μπάλα θα φτάσει στον Εφρέμ. Αμέσως η παλιά στην περιοχή του Γιωβάνοβιτς. Η κεφαλιά από τον Κβιλιτάια μειώνει το Αποέλ. Με τη συμπλήρωση 92 λεπτών, δεύτερο γκολ του Κβιλιτάια. 3-2. Μέσα από στατική φάση, εδώ ξανά. Ανέβηκε μπροστά από τον Μπέιμπερνς και με αυτή την κεφαλιά νίκησε τον Αλεξάνδρ Γιωβάνοβιτς για δεύτερη φορά. Από την σέντρα του Εφρέμ έχει ολοκληρωθεί ο έλεγχος, μετρά τον γκολ. Εδώ μας δίνει το VAR το πλάνο.